είχαμε τόσα πράγματα να πούμε, συν τα όσα είπε χθες ο Πρωθυπουργός, αλλά η επικαιρότητα με το φλεγόμενο πλοίο, το οποίο εγκαταλείπεται από τις 4 το πρωί και μετά, κυριαρχεί στην ειδησιογραφία, διότι πρέπει, φίλες και φίλοι, όλοι όσοι ήταν πάνω στο πλοίο, και να δούμε σε ποιο σημείο βρίσκεται το πλοίο. Για να δούμε το χάρτη πάλι. Φίλες και φίλοι, είχε ξεκινήσει από την Πάτρα και σε πραγματικό χρόνο το Norman Atlantic βρίσκεται σε αυτό το σημείο, 12 μίλια μακριά από τις αλβανικές ακτές και έξω από τους οθονούς της Κέρκυρας. Έχουμε πάρα πολύ φουρτούνα, γιατί είναι χάσε κόσμο ο καιρός σήμερα. Οι δύο με τους οποίους μιλήσαμε, επιδένοντες στο πλοίο, αλλά και ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, μας είπε ότι εκδηλώθηκε η πυρκαγιά στο γκαράζ του πλοίου. Από εκεί και πέρα είχαμε τι? Είχαμε σωσίβια σε όλο τον κόσμο και οι μισοί σχεδόν με τις βάρκες είναι πλέον στο νερό. Κάποιοι άλλοι έπεσαν στη θάλασσα με τα σωσίβια για να σωθούν. Ένα καΐκι ιταλικό βρέθηκε κοντά τους και προσπαθεί να μαζέψει όσους μπορεί. Είναι δύσκολη μέρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η σημερινή μέρα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, με πολικές θερμοκρασίες στην περιοχή, με αντίξωες συνθήκες σε ό,τι αφορά τον άνεμο, τη θάλασσα, το κρύο και όλα αυτά, με ένα προσωπικό το οποίο μιλάει Ιταλικά και δεν ξέρει γρή κανείς ελληνικά, και με επιβαίνοντες Έλληνες να προσπαθούν να επικοινωνήσουν με το προσωπικό, οι μισοί να έχουν πέσει στη θάλασσα με τις βάρκες και άλλοι μισοί να είναι στο πλοίο, το οποίο φλέγεται. Σας δίνουμε την εικόνα, την πραγματική εικόνα όπως μας την μεταδίδουν οι επιβαίνοντες στο πλοίο, αλλά και ο αρμόδιος του Υπουργείου Ναυτιλίας, ο κύριος Λαγκαδιανός. Αυτά σε ό,τι αφορά το πρώτο εισαγωγικό σημείο μας. Ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά με τους ανθρώπους που είναι στο πλοίο. Μόλις έχουμε νεότερα από φίλους μας, ο οποίος είναι πάνω στο πλοίο, θα σε ενημερώσουμε αμέσως. Από πού να αρχίσω εγώ τώρα? Τι να πω εγώ τώρα? Να πω για το χιονιά, όταν ο άλλος είναι στο σπίτι, έχει το τζάκι, έχει η κυρία Νούκα την άνεσή του, κι άλλος είναι μέσα στο νερό τώρα. Τώρα που μιλάμε, Καπταγιώργη, Ρωμανιά, του ασφαλιστικού, ο άλλος είναι στο νερό και προσπαθεί να επιβιώσει και να σωθεί. Έτσι είναι, κύριε καθηγητά μου. Έτσι είναι, κύριε Χριστόπουλε, αγαπητέ κύριε Καλάκο. Να ευχόμαστε να επιζήσουν και να μην γίνει τίποτα το κακό. Ακριβώς. Αυτό είναι οι ευχές από όλους μας, διότι οι στιγμές είναι δύσκολες. Όπως τις περιγράφεις, από στιγμή σε στιγμή, τα θέματα είναι πολύ δύσκολα. Και τι να πούμε τώρα? Να πούμε φορολογικά, να πούμε ασφαλιστικά, να πούμε συνταγματικά, να πούμε για δάνεια, να πούμε για το ασφαλιστικό. Τι να πούμε? Πάμε εφημερίδες τουλάχιστον, να δούμε τα πρωτοσέλιδα, φίλες και φίλοι, να πάρουμε μια ανάσα. Την είδηση μου την είπε το πρωί η κυρία Τσέγκου. Πολύ πρωί. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν βρίσκεται εδώ. Γιατί διευθύνει όλη την δημοσιογραφική επιχείρηση από το κοντρόλ. Μου λέει, Γιώργο, έπιασε φωτιά ένα πλοίο έξω από την Κέρκυρα. Το πρώτο πράγμα που ρώτησα ήταν τι είναι, επιβατικό, εμπορικό, τι? Μου λέει, δυστυχώς είναι επιβατικό πλοίο. Αμέσως τηλεφώνησα σε έναν καλό μου φίλο για να έχουμε την πρώτη διασταύρωση της είδησης. Διασταυρώθηκε, αμέσως μετά τηλεφώνησε ένας φίλος φίλου που ήταν πάνω στο πλοίο, ο κύριος Γιάνναρος. Επιβεβαιώνει την είδηση ο κύριος Γιάνναρος, οπότε αμέσως μετά το τρίτο τηλεφώνημα έγινε στον αρχιπλήρχο της εταιρείας. Παρακαλώ πολύ να σηκώσει το τηλέφωνο, γιατί πρέπει να μας πει και εκείνος κάποια πράγματα, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε αυτό το διάβα, φίλες και φίλοι, αν θέλετε, αυτός ο μαραθώνιος της ενημέρωσης για τους 411 που πρέπει όλοι να κάνουν πρωτοχρονιά στο σπίτι τους. Οι 411 που είναι επιβάτες απάνω και οι 55 του πληρώματος πρέπει όλοι να κάνουν πρωτοχρονιά στο σπίτι τους. Στο πλοίο, σύμφωνα με την κυρία Πανταζίδου, η οποία έχει μπει στο... να με πάρει κάποιος καπετάνιος στο τηλέφωνο, να μου πει πώς το λένε το... Μαρή Τράφικ λέγεται. Α, ωραία. Λοιπόν, είναι το site που δείχνει σε πραγματικό χρόνο που βρίσκονται τα πλοία. Λοιπόν, εδώ είναι το πλοίο αυτό, 12 μίλια ανοιχτά της Αλβανίας και έξω από τους οθονούς. 4 η ώρα το πρωί, πολύς αέρας, πολύ κρύο. Πάμε εφημερίδες, πάμε σε γρήγορο διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά για να δούμε τα υπόλοιπα θέματα, τα οποία δεν είναι και λίγα. Είδατε η κόντρα μεταξύ Σαμαρά και Τσίπρα σε ποιο σημείο έχει φτάσει. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και ο Νικόλας σήμερα να σωθεί ο κόσμος. Εφημερίδες.
εφημερίδες της Κυριακής, η Καθημερινή, κοντά στις κάλπες με άδεια ταμεία, ισχνές οι πιθανότητες εκλογής Προέδρου αύριο, ενώ στερεύει η ρευστότητα στο δημόσιο και στην οικονομία. Το παρόν, δημοψήφισμα για νέα συμφωνία, η στρατηγική του Τσίπρα. Real News, ώρα 0 για κάλπες και οικονομία. Θέμα, ακούτε τενταούλια? 11 συν 1 βουλευτές κρίνουν τις τύχες 11 εκατομμυρίων Ελλήνων. Λεφτά πάντως δεν θα υπάρχουν. Το Βήμα, ο Μάριο Τράγκη κρατάει τα κλειδιά της Ελλάδας. Κυριακάτικη Δημοκρατία. Και μετά, Έθνος, τελική μάχη με φόντο τις εκλογές. Ελεύθερος τύπος, πρόεδρος 24 ώρες ή η χώρα στην κόψη του ξηραφιού. Η Αυγή, πλατιά εκλογική συμμαχία για νέο συνασπισμό εξουσίας. Ριζοσπάστης, ελπίδα του λαού για τη νέα χρονιά, οι οργανωμένοι πάλι με ισχυρό ΚΚΕ. Η Βραδινή, συντάξεις, νέες ρυθμίσεις, ποιοι χάνουν, ποιοι κερδίζουν το 2015. Ελεύθερη ώρα, 60 εκατομμύρια ευρώ για να λαδώσουν τους 12 προδότες. Η Εποχή, ο Ιβασίλης φέρνει εκλογές. Ακρόπολη, το Βρώμικο 93, οδηγός για το Βρώμικο 14. Κυριακάτικη Κόντρα News, πέφτει ο Σαμαράς. Μακεδονία, αύριο κληρώνει για εθνικές εκλογές. Και Χωνή, πρώτα το παρέλαβαν επίσημα, μετά το έβγαλαν παράνομο. Αν πρέπει να σε δει γιατρός, ένας είναι ο αριθμός 14784. Ο αριθμός για ραντεβού παιδί. Ανασκόπηση 2014 στο Goal. Flashback στα σπουδαία